Στην αρχή του δελτίου μας, κυρίες και κύριοι, πήρατε μια πρώτη γεύση της άκρως ενδιαφέρουσας δημοσκόπησης που διενήργησε η VPRC Public Issue για λογαριασμό του Sky και της Καθημερινής. Να τα δούμε τώρα αναλυτικά. Είναι μαζί μου ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της VPRC, Γιάννης Μαυρής. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα. Νομίζω έχουμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα να παρουσιάσουμε σήμερα σε μια εξαιρετική έρευνα και θα ξεκινήσουμε αμέσως. Ποια τα συναισθήματά σας απέναντι στις πυρκαγιές, στο πρώτο ερώτημα της ερευνάς μας? Μάλλον λύπη και στεναχώρια, λέει το 44%, το 45% μάλλον οργή και αγανάκτηση, ντροπή το 7%, κανείς δεν απαντά αδιαφορία. Και συνεχίζουμε στην επόμενη κάρτα μας, στην οποία το ερώτημα είναι: υπήρξε οργανωμένο σχέδιο κατά της χώρας? Η πλειοψηφία, το 67%, λέει μάλλον ναι, υπήρξε, μάλλον όχι, το 22%, δεν έχει άποψη το 11%. Προχωράμε παρακάτω, εκεί όπου θα βρούμε το ερώτημα: ποιοι βρίσκονται πίσω από το οργανωμένο σχέδιο? Ξένες δυνάμεις συμφέροντα, λέει το 31%. Το 26% απαντά οικονομικά συμφέροντα, επιχειρήσεις, οι πολιτικοί κόμματα, 16%. Στους οικοπεδοφάγους τα ρίχνει το 12%. Αναρχικοί τρομοκράτες, 6%. Εμπριστές, 5%. Παρακάτω θα δούμε την επόμενη κάρτα μας. Στην αντιμετώπιση των πυρκαγιών υπήρξε καθυστέρηση και έλλειψη συντονισμού της κυβέρνησης. Η πλειοψηφία, το 69%, λέει ναι, υπήρξε. Δεν υπήρξε, λέει το 19%, ούτε το ένα ούτε το άλλο, το 3%. Ποια θα ήταν η καλύτερη κυβέρνηση στην αντιμετώπιση των πυρκαγιών? Μια κυβέρνηση Πασόκ θα τα κατάφερνε καλύτερα? Ούτε καλύτερα ούτε χειρότερα. Μια από τα ίδια, λέει το 55%. Καλύτερα, λέει το 19%, χειρότερα το 14%. Το επόμενο ερώτημα: ποια κυβέρνηση μπορεί να αντιμετωπίσει καλύτερα τα προβλήματα της χώρας? Έχουμε και τη σύγκριση των εκλογικών αναμετρήσεων 2004 και τώρα. Και βλέπουμε λοιπόν στο 2007 καμία από τις δύο 33% σε σχέση με 10% το 2004, της Νέας Δημοκρατίας 30% σε σχέση με 41% το 2004 και αντιστοίχως για το Πασόκ 24% με 36% στις προηγούμενες στην προηγούμενη εκλογική αναμέτρηση. Είναι στοιχεία του βαρόμετρου του προεκλογικού που είχαμε και το 2004. Ακριβώς την ίδια περίοδο, τις ίδιες μέρες πριν τις εκλογές. Λοιπόν, συνεχίζουμε παρακάτω, Γιάννη, κυρίες και κύριοι. Πάμε στο καταλληλότερο πρωθυπουργό. Και εδώ έχουμε στοιχεία από το αντίστοιχο βαρόμετρο των εκλογών του 2004, όπου θα βρούμε στο ερώτημα καταλληλότερος πρωθυπουργός, Καραμανλής ή Παπανδρέου, το 23% φέτος να λέει κανένας από τους δύο, αντιστοιχεία με το 7% τότε, το 45% να λέει Κώστας Καραμανλής σε σχέση με το 37% το 2004 και αντιστοίχως για το Πασόκ το 26% να λέει Γιώργος Παπανδρέου έναντι του 45% στις εκλογές του Μάρτιου του 2004. Ενδιαφέρον για τις εκλογές. Πόσο σας ενδιαφέρουν λοιπόν? Σύγκριση φυσικά με τις εκλογικές αναμετρήσεις, με την εκλογική αναμέτρηση του 2004. Ενδιαφέρεται το 54% φέτος σε σχέση με το 66% τότε. Και δεν ενδιαφέρεται το 45% τώρα σε σχέση με το 33% το 2004. Ως προς τις πρόθεσεις συμμετοχής στις βουλευτικές εκλογές που θα γίνουν στις 16 του Σεπτέμβρη, έχουμε τη σύγκριση, Γιάννη, των μετρήσεων του δεύτερου κύματος μέτρησης τώρα, ακριβώς και πριν τις πυρκαγιές. Μετά τις πυρκαγιές, λοιπόν, το 9% λέει πως δεν θα ψηφίσει σε σχέση με το 90% που έλεγε θα ψηφίσει. Λέει δεν θα πάει να ψηφίσει για την Δεν θα πάει να ψηφίσει. Ενώ πριν τις πυρκαγιές έλεγε το 90% θα ψηφίσει. Ναι. Και αντιστοίχως 5% και 94% δεν θα ψηφίσει 5% τώρα, θα ψήφιζε 94% στις προηγούμενες εκλογές. Απόφαση για την ψήφο στις βουλευτικές εκλογές έχετε αποφασίσει? Τώρα συγκρίνουμε και το 2004 με τις σημερινές εκλογές, αλλά και με βάση τη δημοσκόπηση πριν τις πυρκαγιές και μετά τις πυρκαγιές. Έχουμε μια διπλή σύγκριση πριν και μετά τις πυρκαγιές και σε σχέση με το 2004. Μάλιστα. Και να πάμε παρακάτω στην επόμενη κάρτα μας που έχει πολύ ενδιαφέρον. Είναι η παράσταση νίκης. Εδώ λοιπόν θα δούμε μετά τις πυρκαγιές κανένα άλλο, δεν ξέρω, δεν απαντώ. Μπορείς να μας την πεις καλύτερα εσύ, νομίζω, η παράσταση νίκης πριν τις πυρκαγιές έδινε 62% στη Νέα Δημοκρατία, 13% στο Πασόκ και 25% σε κανένα από τα δύο. Μετά τις πυρκαγιές υπάρχει μια υποχώρηση της παράστασης νίκης υπέρ της Νέας Δημοκρατίας αρκετά σημαντική. Στο 43% αυξήθηκε αντιθέτως ελαφρώς η τάση για το Πασόκ και κυρίως ένα ποσοστό 38%, δηλαδή 4 στους 10
δυσκολεύονται να διακρίνουν ή αρνούνται να τοποθετηθούν πάνω σε αυτό το θέμα. Έχουμε μια σοβαρή μεταβολή σε ένα κρίσιμο δείκτη. Για να πάμε κάπως έτσι στην εκτίμηση εκλογικής επιρροής με βάση τηλεφωνική έρευνα πρόθεσης ψήφου, όπου εδώ θα δούμε τη διαφορά να διαμορφώνεται στις 3,5 μονάδες, 1,5 για τη Νέα Δημοκρατία, 38 για το Πασόκ, 8,5 για το ΚΚΕ, 5% συνασπισμός, 4% λαός και 3% τα λοιπά, όπου εδώ βλέπουμε τι, Γιάννη? Βλέπουμε καταρχήν για τα δύο μεγάλα κόμματα τα χαμηλότερα ποσοστά εκτίμησης που έχουμε δώσει σε όλη την περίοδο των τελευταίων 3 ετών. Το 41,5 για τη Νέα Δημοκρατία είναι, θα έλεγα, ένα οριακό ποσοστό από την άποψη της μετάφρασής του σε κοινοβουλευτικές έδρες. Η διαφορά από το Πασόκ διατηρείται, διότι και τα δύο κόμματα έχουν μία πτώση σε σύγκριση με τη μέτρησή μας πριν τις πυρκαγιές. Εδώ βλέπουμε και την εκτίμηση εδρών που έχεις κάνει. Εδώ βλέπουμε την εκτίμηση εδρών, σε τι μεταφράζεται αυτή η πρόβλεψή μας. 151 έδρες για τη Νέα Δημοκρατία, 102 για το Πασόκ, 23 για το ΚΚΕ, 13 για το Συνασπισμό, 11 για το Λαός. Επομένως, αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι η υπόθεση, η κρίση, η καταστροφή των πυρκαγιών αποτελεί ένα πολύ σημαντικό γεγονός, το οποίο επιδρά στο εκλογικό σώμα, δημιουργεί πολύ μεγάλη φόρτιση συναισθηματική και ένταση, και προς το παρόν, από ό,τι φαίνεται, συγκρίνοντας τα δύο κύματα της έρευνας πριν και μετά τις πυρκαγιές, μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει σαφώς μία ενίσχυση των μικρότερων κομμάτων, που επιβεβαιώνει την εκτίμησή μας για πεντακομματική βουλή αφενός, και αφετέρου υπάρχει μια πολύ σοβαρή ένταση της ψήφου διαμαρτυρίας, είτε στα πολύ μικρά κόμματα, είτε και προς αντιεκλογικές πρακτικές, που μας κάνει να υποπτευόμαστε και να ανιχνεύουμε μια τάση, θα έλεγα, και ρευστοποίησης της ψήφου, αλλά και ανιχνεύουμε επίσης και μια τάση προς την αποχή. Είναι μια πιθανή, η αύξηση της αποχής σε αυτές τις εκλογές είναι μια πιθανή εκδοχή, αν δεν υποχωρήσει αυτό το κλίμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή και αν δεν επανέλθει η προεκλογική περίοδος σε πιο φυσιολογική κατάσταση. Με τους αναποφάσιστους τι γίνεται όμως, για να μαύρη? Βλέπουμε και τη σχετική κάρτα. Έχουμε μια κατακόρυφη αύξηση αυτών που δεν έχουν. Θα ήμουν πιο μετριοπαθής στις εκφράσεις για τους αναποφάσιστους, και θα έλεγα γενικά, εγώ προσωπικά δεν εμπιστεύομαι την έννοια των αναποφάσιστων, με την έννοια ότι την κατασκευάζουμε με τις δημοσκοπήσεις. Η ερώτηση «είμαι αναποφάσιστος», μια απάντηση μάλλον σε μια ερώτηση που λέει «είμαι αναποφάσιστος» ή «δηλώνω αναποφάσιστος», εγώ δεν την πολύ πιστεύω. Σαφώς έχει τη σημασία της, αλλά μην υπερβάλλουμε με αυτές τις κατασκευές των δημοσκοπήσεων. Σαφώς όμως υπάρχει μια μεταβολή στο κλίμα της αναμέτρησης, που διαφοροποιεί αυτές τις εκλογές και από το 2004, αλλά θα έλεγα και με την εικόνα που είχαμε για τη στάση του εκλογικού σώματος πριν ξεσπάσει η κρίση των πυρκαγιών. Πάντως το άλλο που διακρίνω, και πάντα με βάση τις έρευνες που δημοσιεύουμε κάθε μήνα εδώ, είναι ότι εξακολουθεί η πτώση του δικομματισμού, δηλαδή μια απαξίωση αυτού του συστήματος του δικομματισμού. Ναι, υπάρχει σαφώς μια αποδυνάμωση του δικομματισμού. Είχε φανεί μετά τις δημοτικές εκλογές ότι τα δύο κόμματα ανεβαίνανε, ξανασυσπυρωνόντουσαν. Με την κρίση των ομολόγων και κυρίως με την σημερινή κρίση που είναι ακόμα σε εξέλιξη, φαίνεται ότι αυτή η εικόνα έχει ανατραπεί και έχουμε αρκετά πιθανά μπροστά μας ένα σενάριο τύπου 96. Μια πεντακομματική βουλή με αντεστραμμένη φυσικά τη σειρά των κομμάτων. Τότε ήταν μπροστά το Πασόκ στα ίδια περίπου ποσοστά, το 41-5. Το βλέπουμε όμως, με συγχωρείς που σε διακόπτω, Γιάννη, και στην κάρτα που έχουμε αυτή την ώρα στους δέκτες μας. Δηλαδή, ποιος θα τα κατάφερνε καλύτερα? Θα τα κατάφερνε καλύτερα μια κυβέρνηση Πασόκ? Η πλειοψηφία λέει τα ίδια είναι και οι δύο. Ούτε καλύτερα ούτε χειρότερα. Και αυτό ακριβώς εξηγεί γιατί η ΣΥΑ δεν εισπράττει, δεν φαίνεται να υπάρχει μια μεταστροφή και δεν δηλώνεται, τουλάχιστον στη δική μας την έρευνα, μια μεταβολή υπέρ του κόμματος αντιπολίτευσης. Αντιθέτως, φαίνεται ότι αυτή η κρίση πλήττει και το δεύτερο εκ των μεγάλων κομμάτων. Τώρα, γιατί αντιδρά ενδεχομένως κάποιοι επιτελείς του κόμματος αντιπολίτευσης στις δημοσκοπήσεις που δεν αποδεικνύουν ενδεχομένως αυτό που περίμενε, αυτό είναι ένα θέμα διαφορετικό. Το σίγουρο είναι ότι σε όλες τις έρευνες φαίνεται ότι η αντιπολίτευση δεν εισπράττει από αυτή την σημαντική
φθορά που έχει υποστεί η κυβέρνηση λόγω της κρίσης των πυρκαγιών. Γιάννη Μαυρή, όλα αυτά ήταν πολύ ενδιαφέροντα. Σε ευχαριστούμε πολύ. Αύριο θα τα παρουσιάσουμε και εκτενέστερα και με σχολιασμό. Καλό σου βράδυ.